Ο επιτιμίαντης εισαγγελέας του Αρείου Πάγου Αναστάσιος Κανελόπουλος θα αναλάβει πρόεδρος του κόμματος Έλληνες που έχει ιδρύσει ο Ηλίας Κασιδιάρης και θα το εκπροσωπήσει και νομικά στον Άριο Πάγο, ώστε να πάρει έγκριση και να συμμετάσχει στις εκλογές, όπως επιβεβαίωσε επισήμως και ο ίδιος, επιβεβαιώνοντας το ProNews.gr. Ο ίδιος διαψεύδει ότι έχει σχέσεις με Ευάγγελο Μαρινάκη και Ντόρα Μπακογιάννη και για την ώρα κρατάμε τη διάψευση, η οποία μένει να αποδειχτεί στην πράξη. Τις αμέσως επόμενες ημέρες, όπως είπε, θα καταργηθεί η διοικούσα επιτροπή και θα προχωρήσουν σε αλλαγές στο καταστατικό προκειμένου να αναλάβει και επίσημα πρόεδρος του κόμματος. Ο κύριος Κανελόπουλος αποχώρησε σχετικά πρόσφατα από το δικαστικό σώμα. Ο πρώην ανώτατος εισαγγελέας επισήμανε ότι ο ίδιος θα υποβάλει τη δήλωσή του στο ανώτατο δικαστήριο ζητώντας την άδεια για συμμετοχή στις εκλογές, ενώ παράλληλα θα αναλάβει τη νομική εκπροσώπηση του κόμματος στο Α τμήμα του ανωτάτου δικαστηρίου, στο οποίο προείσταται ο αντιπρόεδρος Αρείου Πάγου Χρήστος Τζανερίκος. Ο Αναστάσιος Κανελόπουλος είπε ότι είχε επαφές με τα μέλη της διοικούσας επιτροπής και επιβεβαίωσε ότι ο Ηλίας Κασιδιάρης θα είναι υποψήφιος στην Α Αθήνας, ενώ ο ίδιος μπορεί να είναι υποψήφιος σε όποια περιφέρεια θέλει, αφού θα είναι ο πρόεδρος του κόμματος. Σύμφωνα με όσα ορίζει ο νόμος, κάθε κόμμα θα υποβάλει σε ειδική ηλεκτρονική πλατφόρμα έως τις 2 Μαΐου την αίτησή του με τους υποψηφιούς του, ενώ 2 ημέρες πριν θα υποβληθούν στο ανώτατο δικαστήριο από κάθε πολιτικό σχηματισμό το όνομά του και το σήμα του υποψήφιου κόμματος. Στις 5 Μαΐου 2023 το Α1 τμήμα του Αρείου Πάγου θα ανακηρύξει τους συνδυασμούς και θα αποφανθεί για το Εθνικό Κόμμα Έλληνες, καθώς και για όλους τους πολιτικούς σχηματισμούς που θα λάβουν μέρος στις εκλογές.